10 αγαπημένα μπούζι αρώματα. Αρώματα δηλαδή που περιέχουν αλκοόλ, όπως ρούμι, κονιάκ, ουίσκι. Είναι unisex αρώματα και πάμε να τα δούμε μαζί. Η Όμη από Ζέρζοφ. Πρόκειται για ένα αρκετά πικάντικο άρωμα με ρούμι, βουτυρένια, γαλακτώδης καραμέλα μαζί με πατσουλί. Ξέρω πως αρκετοί λένε τίνει προς την ανδρική πλευρά, προσωπικά όμως το βρίσκω 100% unisex και έχει τρελή διάρκεια και ένταση. Evening Rose από Irene. Πρόκειται για ένα αρκετά γλυκό τύπου μαρμελάδα τριαντάφυλλο με ελαφρύ θυμίαμα, αρκετά πικάντικο, με πολλά μούρα και κονιάκ. Επίσης έχει φανταστική διάρκεια ένταση. Plum in Cognac από Sense Good. Balsamic βανίλια με ωραίο γλυκό δαμάσκινο, ωραίο ξυλώδες background και ρούμι. Το συγκεκριμένο, για να είμαι ειλικρινής, το προτιμώ περισσότερο στον άντρα μου παρά σε εμένα. Red Wine Brown Sugar από Boho Boco, που είναι και το αγαπημένο μου από αυτόν τον οίκο και πρόκειται για έναν πάρα πολύ ιδιαίτερο οίκο νης αρωμάτων, αρκετά έτσι περίεργα κάποια αρώματα. Και το συγκεκριμένο είναι ένα άρωμα με κόκκινο κρασί φυσικά, πολλά μούρα, αποξηραμένα φρούτα, έχει καραμέλα, σεξι δέρμα και λικέρ. 100% unisex με πολύ καλή διάρκεια ένταση. Μαντόρλ από Σορ Ντόρα. Θέλω να σου πω πως αξίζει 100% το hype και σου έχω και 10% εκπτωτικό κωδικό στην επίσημη ιστοσελίδα αυτών εδώ. Πρόκειται για έναν συνδυασμό βανίλιας μαζί με καραμέλα. Έχει σουέντ, έχει ηλιοτρόπιο που το κάνει πουδρένιο με υποτόνους αμυγδάλου, πασπαλισμένο με κακάο και ρούμι. Unisex, κυρίως για χειμώνα, με καλή διάρκεια και μέτρια ένταση. Ντίνατσπουρ από Κοέλια. Πρόκειται για ένα spicy κρεμόδες τσάι λάτε μαζί με ρύζι που δίνει την αίσθηση έτσι μιας γλυκιάς τάρτας ρυζιού, καραμέλα, κάρδαμο και ρούμι. Ιδρυτής της Κοέλια είναι ο Μπιλέλ Φαθαλάχ, που ίσως σας είναι γνωστός από τα social media διότι είναι content creator, γνωστός ως Voyageur Olfactive. 100% unisex με πολύ καλή διάρκεια, μέτρια ένταση. Rouge Smoking Extra από BDK. Spicy κεράσι μαζί με oud, με balsamic βανίλια, ελαφρώς γαλακτώδες, με πατσουλί και ρούμι. Unisex με φανταστική διάρκεια και ένταση. 1978 Le Bain Douce από Le Bain Gerbois. Από τα πιο sexy μπούζι αρώματα, διότι έχει μέσα και λευκό ταμπάκο και χρυμπάρι, πικρό πορτοκάλι, ηλιοτρόπιο, σμύρενα, με ωραίο ξυλώδες background και πάρα πολύ ουίσκι. Κάπου εδώ θέλω να σου πω πως τα συγκεκριμένα αρώματα αυτού του οίκου μπορείς να τα βρεις στα 100 ml σε 30 ml που είναι αυτή η συσκευασία και να ξέρεις πως με κάθε αγορά είτε 30 είτε 100 ml παίρνεις δώρο ένα travel size των 10 ml. Teriac Intense από Latafa. Πρόκειται για τη νέα κυκλοφορία. Και χρυμπαρένιο spicy άρωμα με κανέλα και σπόρο τόνκα, πολύ σαφράν και ωραίο λαχταριστό λικέρ δαμάσκινο. Πάρα πολύ sexy, το βρίσκω unisex, τέλειο για χειμώνα, βράδια χειμώνα, διότι έχει πάρα πολύ δυνατή ένταση και διάρκεια. Και φυσικά το Enigma Cologne από Roja, που είναι μια spicy μπούζι βανίλια μαζί με κονιάκ και ταμπάκο, πατσουλί, κάρδαμο, ελαφρώς floral background και προσωπικά το βρίσκω unisex. Τέλειο για το χειμώνα και σε μένα έχει πάρα πολύ καλή διάρκεια και ένταση. Για πες μου κάτω στα σχόλια ποιο είναι το δικό σου αγαπημένο μπούζι άρωμα.